Εξ αφορμής της απώλειας του τεράστιου και ανεπανάληπτου Βαγγέλη Παπαθανασίου που συνέθεσε το εμβληματικό soundtrack της ταινίας και λόγω των γεγονότων στην Αμερική με την ανακίνηση φυλετικών παθών τα τελευταία χρόνια με τις κατάπτυστες αποκαθιλώσεις αγαλμάτων διαφόρων ιστορικών μορφών με πρώτο και καλύτερο τον Χριστόφορο Κολόμβο, μου ήρθε στο μυαλό μια ψιλοξεχασμένη ειδικά στη Βόρεια Αμερική 90's ταινία του Ridley Scott για τον Κολόμβο και την ανακάλυψη της Αμερικής. Ένας Βρετανός, Ridley Scott, ένας Γάλλος, Gerard Depardieu και ένας Έλληνας, ο Βαντζέλης, κάνουν μια ταινία για έναν Ιταλοβυζαντινό, τον Κολόμβο. Σαν ανέκδοτο ακούγεται, ήταν αναμενόμενο που δεν πέρασε στο αμερικανικό κοινό, καθότι πρόκειται ουσιαστικά για μια ευρωπαϊκή ταινία ανάλογη του Αγκύρε του Herzog, πολύ ακαδημαϊκή για μέσο Αμερικάνο των 90's. Εξάλλου πλην Alien, Gladiator και Martian, σχεδόν καμία ταινία του Scott δεν έγινε αντιληπτή, πόσο μάλλον το 1492, που ήταν βασικά κινηματογραφική όπερα του Βαντζέλης, σκηνοθετημένη από τον Σκοτ. Η μουσική του Παπαθανασίου υπερβαίνει το απλό συμβατικό εμπορικό σινεμά ως μέσο και επικοινωνεί απευθείας με το συλλογικό ασυνείδητο. Πρόκειται για έναν απόλυτο υπερβατικό θρίαμβο, ένα μοντέρνο αριστούργημα του δυτικού πολιτισμού, άλλη μια βιωματική μουσική εμπειρία και όχι απλό soundtrack από Παπαθανασίου, που περιγράφει όχι μόνο την επική υπέρβαση του Κολόμβου προς το άγνωστο, αλλά και τις καθημερινές επικές υπερβάσεις μας μακριά από το comfort zone, και που χρησιμοποιεί πέρα από τα γνωστά του synthesizer και εθνικά όργανα και ακούσματα μεσαιωνικής Ισπανίας και Καθολικής Εκκλησίας, αλλά και των Ιθαγενών σε ένα εκπληκτικό πάντρεμα που μας ταξιδεύει από τις ισπανικές ακτές στο νέο κόσμο. Τα χοροδιακά, σχεδόν ορθόδοξα ψαλμοδικά στοιχεία και ακατάληπτοι ψευδολατινικοί εξεπίτηδες στίχοι του βασικού θέματος είναι η συλλογική ηχό όλων των μορφών του ελληνορωμαϊκού κόσμου και χριστιανισμού που ευλογούν και κινούν την αποστολή του Κολόμβου προς το άγνωστο, προς την ανακάλυψη της Αμερικής και τον εκχριστιανισμό, εκπολιτισμό της. Όλο το άλμπουμ είναι συγκλονιστικό, κομμάτια που δεν προσέχεις και πολύ στη ροή της ταινίας αποτελούν κοψοτεχνήματα και οργασμικές λυρικές μελωδίες του Βαντζέλης, πραγματική κατάθεση ψυχής όπως το μοναστέριο Φλαραβίτα ή το άλογο και ο Μόχικα ή το του Eternity και άλλα πολλά όπως το ατμοσφαιρικό και μυστηριακό West Across the Ocean Sea. Ολόκληρο το άλμπουμ είναι εκπληκτικό, δεν μπορώ να ξεχωρίσω τίποτα. Θεωρώ ότι στα 48-49 του Βαντζέλης ήταν σε τρομερό δημιουργικό ιστρό, χτύπησε τα βάνη και ξέρε πολύ καλά τι ήθελε να μας επικοινωνήσει ως κοινωνός του ελληνικού φωτός και ως γνήσιος συνεχιστής του. Μας μεταλαμβάνει ως άλλος πατριάρχης λίγο από το μεγαλείο του πολιτισμού μας και γι' αυτό πιστεύω έχει αυτή την οικουμενική αποδοχή και διαχρονικότητα. Ο Βαντζέλης είναι η αναγέννηση του κλασικού ως φοίνικας μέσα από τις στάχτες του, μέσα από το ζόφο του κοινικού απάνθρωπου μεταμοντερνισμού και μεταμαρξισμού, μια σπάνια μοναδικότητα που εξεράγει από το πουθενά η νίκη του φωτός επί του σκότους που βιώνουμε ειδικά μετά το 2000, ένας πραγματικός αναγεννησιακός καλλιτέχνης και απόστολος της ομορφιάς και αρμονίας με απευθείας επικοινωνία, με ιστορικές παρακαταθήκες και την ίδια τη συμπαντική συνείδηση. Θαυμάζω την αριστοτεχνική κινηματογραφική εναρμόνισή του, δεν παγιδεύεται σε θολοκουλτούρα και προσφέρει ένα πολύ συμβατικό Hollywood soundtrack επίσης, πατώντας προσεκτικά σε κάθε σκηνή με μηδενικό εγωισμό και αυταρέσκεια και υπηρετεί αλλά και εξυψώνει τις σκηνές του Σκότ 100% με ανιδιοτέλεια και ειλικρίνεια όπως έκανε και με Blade Runner, μόνο ίσως στο The Bounty ξέφυγε κάπως και μας προσέφερε άλλο ένα εκπληκτικό soundtrack, πιο προσωπικό και μυστικιστικό, που όμως ξεπέρασε κατά πολύ την ταινία και είναι δυστυχώς η πιο άγνωστη και υποτιμημένη κινηματογραφική δουλειά του. Το θεωρώ αριστούργημα εισάξιο των υπόλοιπων πιο αναγνωρισμένων soundtracks και βέβαια έχει να κάνει και πάλι με ωκεανούς και καράβια εποχής, όπως και το 1492. Κανένας δεν μπορεί να μετουσιώσει τη γοητεία του άγνωστου και απεραντοσύνη της θάλασσας καλύτερα από τον Βαντζέλης. Όπως μετουσίασε και την απεραντότητα της αχανούς κατάκτησης της Ανατολής του Αλεξάνδρ, που το θεωρώ επίσης εισάξιο το 1492, που είναι η κατάκτηση της Δύσης, ειδικά στις οργασμικές επικές κορυφώσεις τους. Εκτός από Δύση και Ανατολή, ο Βαντζέλης μετουσίωσε και την έννοια του απόλυτου ψύχους και απόκοσμη παρθένο φύση της Ανταρκτικής σε ένα επίσης άγνωστο και υποτιμημένο soundtrack για την ιαπωνική ταινία Αντάρκτικα. Ήταν on fire ο Βαντζέλης στις αρχές των 80's, αυτή είναι η αλήθεια.
Η πλάκα είναι ότι το επίσημο βίντεο κλιπ του 1492 έπαιζε καθημερινά στο MTV σε μια εποχή που κυριαρχούσαν rock bands όπως η Nirvana και pop αστέρες όπως ο Michael Jackson και η Madonna. Ο Vangelis κατάφερε να τρεντάρει και πάλι με ένα κλασικό κομμάτι που όμως ήταν εξελιγμένο και relevant μέσα από το ηλεκτρονικό φίλτρο του και προσβάσιμο στην τότε νέα γενιά Generation X, ξεπερνώντας και τους δρόμους της φωτιάς που είναι πιο boomer. Ο ορισμός του αναγεννησιακού καλλιτέχνη που συγκεράζει κλασικισμό και μοντερνισμό, όπως ο Κολόμβος πήρε όλη τη γνώση του αρχαιοελληνικού κόσμου και τη μετουσίωσε στην υπερπόντια ανακάλυψη του νέου κόσμου, έτσι και ο Βαντζέλης μελοποίησε την ιστορία του Κολόμβου με πηξίδα όλη την ελληνική του παιδεία και την διασυμπαντική του μουσική διάνοια, κάνοντάς μας να νιώσουμε όπως και ο ίδιος ο Κολόμβος όταν αντίκρισε τις ακτές του νέου κόσμου, που έμελε να κυριαρχήσει σε ολόκληρο τον πλανήτη και να δημιουργήσει την υπερδύναμη των ΗΠΑ. Σε αυτό το premise βασίστηκε η παραγωγή της ταινίας και είναι ένας ύμνος στην Land of the Free and Home of the Brave, Αμερική. Αυτό το παγκόσμιο πολυπολιτισμικό χωνευτήρι και πείραμα που πέτυχε πέρα από κάθε προσδοκία με βάση τις αρχές του ελληνορωμαϊκού πολιτισμού και Ιουδεοχριστιανισμού με μια λέξη δυτικού πολιτισμού. Και προσοχή με τον καλώς εννοούμενο πολυφιλετισμό που κάθε φυλή και ράτσα κρατά την ιδιοσυστασία της και δεν αναμειγνύεται σαν κοιμάς και μεταμαρξιστικό μπουρδέλο. Αμερική μου είπαν πως είσαι χώρα μαγική. Υπερβολικό αρνητισμό δέχτηκε το 1492 γιατί εξανθρώπισε και ύμνησε τον Κολόμβο, δεν τον παρουσίασε ως δυνάστη μεσαιωνικό ναζί όπως τον θέλουν οι αριστερούλιδες. Έτσι εν έτη 1992, 500 χρόνια ακριβώς από την ανακάλυψη της Αμερικής, η ταινία έκανε πρεμιέρα 12 Οκτωβρίου, ίδια μέρα με άφιξη Κολόμβου. Έτσι το pro-woke Hollywood, το 90s, έδωσε το πράσινο φως ώστε να γυριστεί μια σχετικά μεγάλη παραγωγή για τον Κολόμβο, κυρίως για να την διανύμει, καθώς το χορεύοντας με τους λύκους αλλά και ο τελευταίος αυτοκράτορας που σάρωσαν στα Όσκαρ είχαν επαναφέρει τη μόδα των ταινίων εποχής και το έδωσαν σε ένα σκηνοθέτη που πάντα ενδοσκοπεί στην ιστορία χωρίς φανατισμούς και πάντα κρατάει ίσες αποστάσεις χωρίς να πολιτικοποιεί εντελώς τις ιστορικές του ταινίες με βάση τις εκάστοτε πολιτικές τάσεις και μόδες της εποχής. Πλην της τελευταίας μονομαχίας δυστυχώς, όπως είδαμε πρόσφατα. Όμως σε Μονομάχο και Βασίλειο των Ουρανών κράτησε καλές αποστάσεις και είναι σχετικά αντικειμενικές ταινίες. Κάποιοι θα πούν ότι ο Σκότ είναι εις αποστάκιας και υπερβολικά αναλυτικός και ότι αυτό από μόνο του υπονομεύει κινηματογραφικά μια ταινία, καθώς ο μέσος θεατής έχει συνηθίσει στο δίπολο καλή-κακή, ειδικά σε ιστορικές ταινίες, όπου η ανάγκη της επικότητας επιτάσσει τη δαιμονοποίηση ενός εκ των δύο αντιμαχόμενων στρατοπέδων, που στο 1492 δεν υπάρχουν καν. Δηλαδή, δεν αποτελούν αντιπαλωδίωση ηθαγενείς του νέου κόσμου. Όλα αυτά βέβαια είναι μεταμοντέρνες σόι αντιπολεμικές λογικές ρεβιζιονισμού κατανόησης του πολιτισμού του εχθρού, λογικές μελέτης χαρακτήρα και ανάδειξης αδυναμιών ιστορικών μορφών που έχουν περάσει με συγκεκριμένο τρόπο στο συλλογικό ασυνείδητο επί αιώνες. Και φυσικά όλες αυτές οι ταινίες που είχαν παρόμοιες λογικές έχουν αποτύχει. Μετράνω παράδειγμα το Alexander του Oliver Stone που μοιράζεται περιέργως αρκετά κοινά χαρακτηριστικά με το 1492 και είναι περίεργο πόσο Stone δεν την είδα αυτή την ταινία, είναι πολύ κουφό. Έχουν πάντως και οι δύο μουσική Βαντζέλης, το λες και λίγο κατάρα Βαγγέλη Παπαδανασίου. Ο Σκότ απλά δείχνει ότι υπήρχαν μουνοπανάδες και σε ηθαγενείς και σε κονκισταδόρες που είναι και η ιστορική αλήθεια. Το 1492 δεν είναι τόσο κακή ταινία βέβαια, αλλά δεν είναι και το αριστούργημα που πολλοί περίμεναν λόγω του hype που είχε με Σκότ στο τιμόνι του πλοίου και ένα πολύ καλό και πανάκριβο production design που φαίνεται με αληθινές ρέπλικες των καραβέλων του Κολόμβου που κατασκευάστηκαν λόγω επετείου και λιμενίζονται ακόμα και σήμερα στην Ισπανία, όπου μπορεί κανείς να τις επισκεφτεί ως τουριστικό αξιοθέατο και συνεισφέρουν στον ρεαλισμό και εμβύθιση της ταινίας. Ποτέ τα CGI δεν θα είναι το ίδιο με το αληθινό practical effect. Αυτή είναι η αλήθεια. Ήταν ταινία γεγονός, event movie το 1992, τουλάχιστον στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Αυτό που ξεχωρίζει το 1492 από άλλες επικές ταινίες των 90s είναι η σκηνοθετική ιδιοσυγκρασία του Σκότ, ο οποίος έχει μια απόμακρη και αντικειμενική στάση από αυτά που παρουσιάζει στην οθόνη και έχει μια τάση μεταμοντερνισμού και αυτό ακριβώς
την κάνει κάπως ξενέρωτη και βαρετή σε σχέση με αντίστοιχες ταινίες της εποχής, όπως το Χορεύοντας με τους Λύκους, ο Τελευταίος των Μοϊκανών, το Braveheart, αλλά και μεταγενέστερων όπως το Αποκαλύπτω, που παίρνουν σαφή πολιτική θέση και είναι, θα λέγαμε, πιο Hollywood. Βέβαια, ο Σκοτ, παρά την αναγκαστική και επιβεβλημένη ηρωοποίηση του βασικού πρωταγωνιστή, δεν χάνει ευκαιρία να πικάρει τον δυτικό πολιτισμό και ειδικά την Καθολική Εκκλησία, ειδικά σε μια φρικιαστική σκηνή πυράς της Ιεράς Εξέτασης που με φρίκαρε πάρα πολύ μικρό, αλλά και γενικότερη παρουσίαση της άπιας μερίδας των κοκκισταδόρες στο πρόσωπο μιας κλασικής πλέον καλτ σκατόφατσας των 90's, του Michael Wincott, που παίζει τον Μόχικα, ο οποίος ξεκάθαρα σε μια φάση λέει στον Κολόμβο πριν φουντάρει από τον γκρεμό ότι αυτός είναι η απικιοκρατία, ο ιμπεριαλισμός, ο ρατσισμός, σχεδόν προφητικά και αλληγορικά δηλαδή ο ναζισμός, δηλαδή ο κακός λευκός δυνάστης που τόσο μας πρίζουν όλοι οι μεταμαρξιστές και γενικά self-hating αριστερούλιδες. Με τον Σκοτ να θέλει να δείξει τον Κολόμβο ως το αρχέτυπο του ευγενούς μετριοπαθούς λευκού σωτήρα, το σύμβολο όλων των αρετών του δυτικού πολιτισμού που εκπολίτησε τον πλανήτη, τον πρωτοπόρο no fucks given θαλασσοπόρο που αψήφισε τους κινδύνους ρισκάροντας τα πάντα με οδηγό την ορθολογική σκέψη και επιστημονική γνώση, παρά ως τον απικιοκράτη δυνάστη όπως προσπαθούν να περάσουν απεγνωσμένα οι αριστερούλιδες μετά το 1990 ειδικά. Ο Χριστόφορος Κολόμβος εκπολίτησε κάτι μαϊμούνια σαν τους βάρβαρους που γκρεμίζουν τα αγάλματά του. 39 χρόνια μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης, ο δυτικός πολιτισμός, πιεζόμενος λόγω στεναχωρίας και κοινωνικο-οικονομικών συνθηκών, επεκτάθηκε σε μια νέα ήπειρο και ο Κολόμβος είχε βυζαντινή παιδεία και ίσως καταγωγή και άλλαξε την ιστορία. Level σχεδόν Μεγάλου Αλεξάνδρου και Μεγάλου Κωνσταντίνου. Άρα, πώς επιλέγεις ηθοποιό για μια τέτοια ιστορική προσωπικότητα? Φυσικά το στούντιο ήθελε κάποιον superstar της εποχής όπως Mel Gibson, Kevin Costner, Harrison Ford, ακόμα και τον Al Pacino που θα είχε και τα μεσογειακά χαρακτηριστικά ως Ιταλο-Αμερικάνος και πιστεύω θα του πήγαινε, αλλά ήταν λιγάκι μεγάλος. Όμως ο Σκότ έπαθε πλάκα με ερμηνεία Gerard Depardieu στο Σιράνο, που προτάθηκε και για Όσκαρ και παραλίγο να κέρδιζε αν δεν έσκαγε ένα σκάνδαλο εις βάρος του. Και έτσι ο Σκότ τον επέλεξε ως Κολόμβο, κυρίως γιατί ήθελε να καταδείξει πόσο ξένος φαινόταν στην ισπανική κοινωνία ο γενουάτης αποχείο, ας πούμε Ιταλο-Βυζαντινός Κολόμβος, και πόσο δυσκολεύτηκε για να πείσει για το ταξίδι. Η γαλλική προφορά του Depardieu, η αλήθεια είναι ότι ενοχλεί, αλλά έχει και μια σημασία για να δείξει τον κοσμοπολιτισμό του Κολόμβου και τη συνηθίζουμε. Ο Depardieu τα δίνει όλα, αν και με λίγο ευρωπαϊκό πάθος και μπρίο που στους Αμερικάνους φάνηκε ως kids overacting. Η ταινία ψιλοφλόπαρε στην Αμερική και λόγω έλλειψης αναγνωρίσιμου στάρ ως Κολόμβου, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι ο Depardieu δεν έκανε καλή δουλειά. Είναι πολύ καλός, κουβαλάει κυριολεκτικά την ταινία και βγάζει τέλεια την προσωπικότητα του Κολόμβου, κάτι μεταξύ ναυτεργάτη τραμπούκου, αλλά και οραματιστή καλλιεργημένου επιστήμονα και ηγέτη, αν αυτό βγάζει κάποιο νόημα. Και αυτό ήθελε, πιστεύω, ο Σκοτ, που επικεντρώνεται και στην οικογένεια του Κολόμβου πάρα πολύ, ίσως παραπάνω από ό,τι έπρεπε, αλλά δεν μας χαλάει, δείχνει τα ρίσκα, τα προσωπικά ρίσκα που πήρε ο Κολόμβος αν έπεφτε από την άκρη του ωκεανού να τον φάει ο Γκοτζίλα, όπως πίστευαν οι προληπτικοί δυσιδαίμονες και θρησκόληπτοι του Μεσαίωνα, οι ψεκ του Μεσαίωνα. Πάντως ήταν καλύτερος Κολόμβος από τον Έλληνα χωραφά που έπαιξε στο rival movie για ανακάλυψη της Αμερικής από τους Salkind, παραγωγούς του Superman του 1978, που φλόπαρε ακόμα πιο άσχημα, και ας είχε και έναν Marlon Brando ως ιεροεξεταστή Τορκεμάδα σε μια από τις γνωστές ξεπέτες του που πληρωνόταν $1.000.000 για κάθε λεπτό επί της οθόνης. Ο χωραφάς πάντως είναι ότι κοντινότερο σε Ιταλο-Βυζαντινό μεγαλωμένο στοιχείο, καθώς έτσι θα ήταν ο Κολόμβος οπτικά και φυσιογνωμικά, πιστεύω, και όχι γότθο Κέλτης σαν τον Depardieu. Επιμένω, ένας σαραντάρης Al Pacino περίοδο Scarface θα ήταν τέλειος, αλλά το 1991 ήταν ήδη πατημένα 51, ενώ ο Κολόμβος το 1492 ήταν γύρω στα 39. Ήταν ρίσκο η επιλογή του Depardieu που ξένησε, αλλά πιστεύω απέδωσε, δεν είναι καθόλου κακός η μισκάς, απλά είναι Γάλλος, με ό,τι αυτό σημαίνει. Τον θεωρώ από τους κορυφαίους εν ζωή ηθοποιούς πάντως. Λίγο star power παίρνει ταινία από την Sigourney Weaver, παλιά συνεργάτη του Σκότ από Alien και προσωπική του επιλογή ως Βασίλισσα Ισαβέλα,
και είναι πολύ καλή και κυριλάτη, κλασάτη, ό,τι πρέπει για βασίλισσα και φυσικά μιλφάρα. Θεούλης και ο Αρμάν Ασάντε ως αξιωματούχος της αυλής που κινεί τα ανήματα και είναι ο κρυφός βίλεν της ταινιάς, ο τυπικός πολιτικάτης, το κλασικό λαμόγιο που μετέρχεται διάφορους βυζαντινισμούς με μόνο σκοπό το κέρδος και στο τέλος καμπανιάζει τον Κολόμβο σαν να ήταν ένα τίποτα, ένα σκουπίδι, η αποθέωση του αμοραλισμού και αγνωμοσύνης που όντως βίωσε ο Κολόμβος. Ίσως θα έπρεπε να είναι ένας ρόλος με Μόχικα για λόγους οικονομίας χρόνου, αλλά τε πάει, πάμε ευρωπαϊκή ταινία. Και μάλλον ο Σκότ ήθελε πολλούς villains στην ταινία, καθώς έπασχε η αληθινή ιστορία σε αυτόν τον τομέα και έχει αρκετούς δευτερεύοντες κακούς, όπως ο κολλητός του Μόχικα, ο Άρνολτ Βούσλου, η Μούμια ή ο δικαστής αντικαταστάτης του Κολόμβου, η κλασική σκατόφατσα, ο Χίτμαν από το Scarface, μέχρι και ο άγριος εξωτικός καιρός της Αμερικής είναι άτυπος κακός. Πάντως ο Κολόμβος τους την λέει τέλεια όταν τον αμφισβητούν με την γνωστή ιστορία με το αυγό. Το θέμα είναι η out of the box σκέψη και καινοτομία και φυσικά η εκτέλεσή της. Στη θεωρία όλοι μάγκες είμαστε. Και γι' αυτό έμεινε στην ιστορία ο Κολόμβος και όχι άλλοι, όπως ο Αμέριγο Βεσπούτσι. Και ας μην ονομάστηκε η Κολομβία η Νέα Ήπειρος, αλλά Αμερική. Τρομερό θάψιμο υπέστη ο Κολόμβος και μάλιστα εν ζωή και η ταινία το δείχνει αυτό πολύ γλαφυρά. Γενικά η ταινία πάσχει δραματουργικά εξαιτίας της αληθινής της ιστορίας και της ιστορικά ακριβούς πλοκής της. Ο Κολόμβος ανακαλύπτει την Αμερική, έρχεται σε επαφή με ηθαγενείς, χτίζει εκκλησίες και καμπαναριά, προσπαθεί να δημιουργήσει ένα κράτος βασικά ως άλλος Καποδίστριας, αλλά η ταινία κάνει κοιλιά μετά από αυτό. Δεν υπάρχει ιδιαίτερο δράμα και δράση ως το τέλος και η πλοκή είναι αδύνατη και πολύ φλιαρή, ειδικά για μέσο Αμερικάνο που δεν μπορεί να νιώσει το μεγαλείο και το νόημα της ανύψωσης της καμπάνας στο νεότευκτο καμπαναριό της πρώτης Αμερικανικής Εκκλησίας που σηματοδοτεί τον εκχριστιανισμό του νέου κόσμου. Όμως το νιώθει ο Βαντζέλης στη σκηνή και φορτσάει. Και μην ξανακούσω περί ιστορικής ακρίβειας του Braveheart. Η ακριβής αποτύπωση των γεγονότων συνήθως παράγει βαρετουργήματα και μετριότητες, ειδικά αν το κοινό γνωρίζει την ιστορία, την πλοκή δηλαδή. Αυθύπαρκτο αναπόφευκτο spoiler. Μόνο τα πάθη του Χριστού ξέφυγαν από αυτόν τον κανόνα λόγω μαστοριάς του Γκίψον. Είναι πολύ δύσκολο είδος το ιστορικό έπος. Ο Σκότ έμαθε από το 1492 και εξελίχθηκε στο μονομάχο 8 χρόνια αργότερα. Έγινε πιο mainstream, παίρνοντας ιστορικές ελευθερίες και σκηνοθετικές άδειες. Έχει λίγες κυλίτσες και ο μονομάχος, αλλά είναι είναι αριστούργημα. Θα ήταν ακόμα καλύτερο με μουσική Βαντζέλης βέβαια, αλλά δυστυχώς για κάποιο λόγο δεν έγινε και ψυχράθηκαν μετά από αυτό με Σκότ. Δεν κατάλαβα ποτέ γιατί δεν έκανε ο Παπαθανασίου το Βασίλειο των Ουρανών ή το Προμήθειους που είχε να κάνει και με διάστημα. Ήταν no-brainer. Μάλλον θα βάρινε ο Παπαθανασίου και δεν άντεχε τη μετριότητα που είναι αναπόφευκτη όταν μπαίνει σε λογικές αυτοματισμού και γραμμής παραγωγής για ταινίες του Hollywood. Έπρεπε να τον συναρπάσει ένα θέμα μιας ταινιάς όπως το Αλεξάνδερ, να καυλώσει, γιατί η μουσική του είναι αυτό ακριβώς, είναι οργασμική σε όλα τα επίπεδα. Αλλά ο Ρίτλι Σκότ μετά το καλούτσικο αλλά κάπως ισαποστάκικο και κάπως νερόβραστο Βασίλειο των Ουρανών, όπου ακόμα το είχε, έχασε τελείως την μπάλα, με τραγική κατάληξη το woke νεοφεμινιστικό έμεσμα, η τελευταία μονομαχία που είναι η κατάντια ενός πάλε ποτέ ικανότατου σκηνοθέτη. Η ταινία πρέπει να βλέπετε ως sequel του Αποκαλύπτω, του εκπληκτικού Αποκαλύπτω του Μέλ Γκίψον. Για πιο διεξοδική και σφαιρική εμπειρία πραγματικά τα είδα και τα δύο back to back, πρώτα Αποκαλύπτω μετά 1492 και βελτιώθηκε πολύ η εμπειρία του 1492. Νιώθεις τι ακριβώς έκανε ο Κολόμβος εκπολιτίζοντας και εκχριστιανίζοντας με την ανακάλυψη έναν προκολομβιανό κόσμο αιμοδιψών παγανιστών και πόσο σημαντική προσωπικότητα της ιστορίας είναι, ακόμα και αν δεν ήταν ο πρώτος που πάτησε στην Αμερική όπως οι Βίκινγκ το 1000 μετά Χριστό στον Βόρειο Καναδά ή ακόμα και αρχαίοι Έλληνες όπως ισχυρίζονται διάφοροι τηλεπολιτές βιβλίων, που πάντως γνώριζαν για μια άγνωστη ήπειρο πέρα από τις Ηράκλειες στήλες, όπως λέει και η συνομιλία Αλεξάνδρου Διογέννη, που βέβαια μπορεί να είναι και hoax μεταγενέστερων συγγραφέων.
Δεν είναι καθόλου κακή όπως ισχυρίζονται μερικοί η ταινία. Είναι μια ταινία του 7 στα 10 θα έλεγα. Απλά δεν είναι το ιστορικό αριστούργημα που θα επηρεάζει συλλογική κουλτούρα, θα έσπαγε τα μία και θα σάρωνε στα Όσκαρ όπως άλλα, π.χ. χορεύοντας με τους λύκους, Braveheart, Τιτανικός και άλλα. Και είναι σαν αφανής δεύτερος ρόλος της ταινίας και όσο σημαντική είναι και η φωτογραφία της κατά τον Σκοτ, κατά τον ίδιο τον Σκοτ, όπως είπε και ο ίδιος ο Σκοτ. Αποκλείστηκε πάντως από τα Όσκαρ, η Ακαδημία έδειξε την απέχθειά της στο πρόσωπο του Κολόμβου και έριξε και λάσπη στον Παπαθανασίου. Είπαν ότι έκλεψε, λέει, μερικές νότες και δεν πληρούσε προϋποθέσεις, κάτι απίστευτες παπαριές. Σε μια χρονιά παροδία στην κατηγορία του πρωτότυπου σκορ με συγκλονιστικό τελευταίο των Μοϊκανών του Trevor Jones το 1492 και το επικολυρικό μουσικό αριστούργημα του Δράκουλα από τον Wojciech Kilar. Να ήταν τώρα, φανταστείτε, αυτά τα τρία υποψήφια, πολύ δύσκολο. Θα έπρεπε να κάνω κλήρωση μάλλον. Μέγα όνειδος ο αποκλεισμός τους για την ιστορία των Όσκαρ. Αλλά εδώ να μου πείτε, σνόμπαραν τον Παπαθανασίου για Blade Runner και για τον Bounty και γενικά για οτιδήποτε έκανε και δεν ήταν ξανά υποψήφιος ποτέ μετά τους δρόμους της φωτιάς. Γενικά η κατηγορία της πρωτότυπης μουσικής έγινε βραβείο κινουμένων σχεδίων και κατηγορία στημένων αγορασμένων βραβεύσεων για τόνωση των πωλήσεων, αυτή είναι η αλήθεια. Το 1996 κέρδισε το Ελποστίνο, το Braveheart. Αν είναι ποτέ δυνατόν, 26 χρόνια έχουν περάσει και δεν μπορώ να το χωνέψω. Πάντως είναι ο πιο αδικημένος συνθέτης ο Παπαθανασίου, δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Έπρεπε να έχει τουλάχιστον 4-5 Όσκαρ και όχι ένα. Ξεφτύλα τον Όσκαρ και ποιος τους γαμάει κιόλας. Είπαμε, ο Βαντζέλης είναι πολύ πέραν βραβεύσεων και Όσκαρ. Πέρασε στη μουσική ιστορία και στην συλλογική παγκόσμια κουλτούρα. Τα έργα του θα παίζουν στις απικίες του ανθρώπου στο διάστημα τους επόμενους αιώνες. Αντάστρα Βαντζέλης, όπως τον αποχαιρέτησε και η NASA, αλλά και ο Elon Musk. Ως 10χρονος που με πήγε στο σινεμά ο πατέρας μου σε ακατάλληλη ταινία όπως συνηθιζόταν τότε, No Fucks Given, έχω να πω ότι αναγνωρίζω τις αδυναμίες της ταινίας ως ενήλικος, αλλά την έχω στην καρδιά μου ως καλτ μοναδική κινηματογραφική εμπειρία που δυστυχώς πλέον το woke Hollywood δεν μπορεί να παράξει. Δεν θα έβγαινε ποτέ μα ποτέ αυτή η ταινία σήμερα με τον τρόπο που βγήκε, με εξήμνηση του Κολόμβου και δυτικού πολιτισμού, παρά το πικάρισμα σε ιερά εξέταση των αιρεσιαρχών καθολικών και με φράσεις όπως πρέπει να φέρουμε δυνατούς Αφρικανούς σκλάβους να αντέχουν στα χωράφια, λολ, τρολολόλ, ή την σκηνή της ισπανικής Reconquista, της επανακατάκτησης της Γρανάδας από τους Άραβες με τσακισμένες ημισελήνους και ανύψωση του Ιερού Σταυρού, όπως οραματιζόμαστε να συμβεί κάποτε και στην Αγία Σοφιά. Άρα την κρατάμε για πάντα στην καρδιά μας και ευχαριστούμε που υπάρχει ως άτυπη όπερα του Βαγγέλη Παπαθανασίου και σε αυτό το επίπεδο, ναι, είναι ένα based βασισμένο αριστούργημα.